φεύγετε. Έφυγα και εγώ με την άλλη. Η ηρωνία ήταν ότι μπαίνοντας στο σπίτι της, έπεσε πάνω στο βιβλίο που έχει μεταφράσει. «Η τέχνη της ευτυχίας». Φρικάρισε όταν είδε τις νυχές πάνω στο σπίτι σου. Στο διάολο να πας. Με τη χορεύτρια σου αξίζει να είσαι με αυτή να πας. Μήπως έχεις παρανοήσει? Είπαμε να έρχομαι σε επαφή να γνωρίζω άτομα για συνεργασία, να βγει κάποια δουλειά. Αλλά αν περιμένουμε μόνο από τους άλλους... Ναι, αλλά όχι να καμακώνεσαι. Δεν ξέρεις τι σου γίνεται με την αρρωστημένη ζήλια σου και με τα επαρξιακά σου. Όταν πριν καιρό, αν θυμάσαι, ενώ μιλούσα πάλι με μια τύπισσα για δουλειές, έφυγες και σε βρήκα να χαριετίζεσαι με έναν βλάκα σου χαϊδεύει την πλάτη και εσύ καθόσου σαν ξελιγωμένη και... Πάψε, σκάσε! Το ίδιο σκηνικό είχε γίνει και την άλλη φορά. Τότε μιλούσα με άντρα. Μου λες, πάω να βάλω ένα ποτό, εσύ θέλεις, και εξαφανίζεσαι. Σε έβλεπα να μιλάς μια ώρα με έναν τύπο. Έρχομαι δίπλα σου και με αγνοείς. Θυμάσαι, σαν να μην υπάρχω. Η γυναίκα ορμάει απάνω του σαμανιασμένη. Ό,τι και να πω τώρα είναι μάταιο. Ό,τι και να πεις τώρα είναι μάταιο. Ωραία, άσε με. Βοήθεια, βοήθεια, φωνάζει. Μην κάνεις έτσι, ηρέμησε. Μη με πλησιάζεις. Φύγε, μη με πλησιάζεις. Βρίσκεται εκτός αυτού, παίρνεις τα χέρια σε ένα μαχαίρι και ανεβαίνεις στο καναπέ, κάνοντας αλλεπάλληλες προσπάθειες για να το χτυπήσεις. Είσαι ό,τι πιο σιχαμένο έχω γνωρίσει ποτέ στη ζωή μου. Ο πιο μικρόψυχος και μικροπρεπής άνθρωπος που μπορεί να κυκλοφορεί σε αυτόν τον πλανήτη. Μετανιώνω την ώρα και τη στιγμή που σε είδα και δεν μπόρεσα να δω αυτό που πραγματικά είσαι. Ένα τίποτα με ψυχή σκουλικιού και καρδιά φιδιού. Το μόνο που ξέρεις να κάνεις είναι να υποτιμάς, να υποβιβάζεις τον άλλον, προσπαθώντας με νύχια και με δόντια να το κατεβάσεις στο άθλιο επίπεδό σου. Εκεί που είσαι ο βασιλιάς. Ο βασιλιάς του πιο μοχθηρού και υποχθόνιου κόσμου. Ενός κόσμου γεμάτου κακία, μίσος και πόνο, όπου νιώθεις ελεύθερος να βγάζεις ό,τι πιο άσχημο έχεις μέσα σου και να μπορείς να πληγώσεις και να βασανίσεις τον άλλον. Και όλα αυτά για να ικανοποιήσεις τον αχόρταγο εγωισμό σου. Και για να το κάνεις αυτό δεν σταματάς πουθενά. Είσαι ικανός να καταστρέψεις τα πάντα και τους πάντες, ό,τι υπάρχει δίπλα σου. Ειδικά όταν βλέπεις ότι παρόλες τις προσπάθειές σου, στον άλλον έχει παραμείνει ακόμα κάτι όμορφο, κάποια στάλα αξιοπρέπειας και ανθρωπιάς που εσύ δεν είχες ποτέ σου. Και τότε ξεκινάς αυτό που ξέρεις πολύ καλά να κάνεις. Να καταστρέφεις ό,τι όμορφο υπάρχει στους άλλους. Επειδή εσύ δεν μπόρεσες ποτέ, δεν ήσουν ποτέ ικανός για κάτι όμορφο, για κάτι ζεστό. Γιατί όλα αυτά οι άνθρωποι τα μοιράζονται μεταξύ τους. Ενώ εσύ θες να γράψεις πάνω τους το όνομά σου και να τα κλείσεις σε κάποιο σεπτάρι το δωμάτιο σου, να τα βγάλεις όταν θα κάθεσαι μόνος σου, στον τρόνο σου. Βασιλιάς του μικρού και μίζερου κόσμου σου. Βασιλιάς του εαυτού σου. Μόνο τότε δεν θα έχει καμία αξία. Και ό,τι όμορφο το έχεις αρπάξει από τους άλλους με τις κορακίσιες παλάμες, προσέχοντας να μην δώσεις τίποτα σε αντάλλαγμα, παρά μόνο κούφιες υποσχέσεις και αναθυμιάσεις από αυτό που θα μπορούσες να είσαι. Θα μπορούσες να είσαι. Αν είχες ψυχή, θα είχες γίνει στάχτη, καρβουνόσκονη. Με αυτή την καρβουνόσκονη θα τους μαυρίσεις όλους με πολλή τέχνη. Με πολλή τέχνη. Θα τους μαυρίσεις όλους την καρδιά ή ό,τι έχει απομείνει από την καρδιά τους. Με πολλή τέχνη. Μα είσαι πάρα πολύ καλός τεχνίτης. Γιατί εσύ ξέρεις πώς να παρασύρεις. Ξέρεις πώς να παγιδεύεις τον άλλο. Στη δίνη της ανικανοποίητης ανάγκης σου. Και για να σε βοηθήσω, θα σου πω ποια είναι αυτή. Θέλεις το μόνο που να επιβιώνει τελικά να είναι ο εγωισμός σου. Το μόνο που να υπάρχει και να στέκεται στα πόδια του δυνατό και υπεροπτικό. Γι' αυτό έζησα τον τελευταίο 1,5 χρόνο μόνη μου. Η γυναίκα αρχίζει να καταραίει.
μην έχοντας πλέον δυνάμεις κάθεται στο καναπέ, είναι τελείως εξαντλημένη. Ο άντρας της απευθύνεται χωρίς να την κοιτάζει. Δεν σε απέριψα. Ήθελα να νιώσω άνθρωπος. Πάλεψα για να σε ικανοποιήσω πολύ με τον εαυτό μου. Ενώ εσύ ένιωσες το τέλειο, εγώ ένιωσα να με κυνηγούν οι ανασφάλειες της θνητότητας. Και αυτό που σου είπα δεν το είπα για να σε μειώσω, αλλά για να νιώσω άνθρωπος. Ξανά, με διαλογισμό και ερωτήματα, έρωτα, εξέλιξη, ζωή. Όπως εσύ φοβήθηκες με το ότι πέθανα για να σε ικανοποιήσω. Περίμενα εκφράζοντας τις ανασφάλειές σου, να εκφράσεις την τρυφερότητά σου, να πεθάνεις και εσύ για να με ικανοποιήσεις. Να μου προσφέρεις θυσία τον προσωρινό θάνατό σου, μέσα από την ικανοποίηση που θα έμπαινε στη διαδικασία να μου προσφέρεις, ανακαλύπτοντας τα όρια σου, όπως εγώ. Νιώθοντας πλέον ότι εσύ είσαι ιδέα. Και μετά με τη σειρά σου να γίνεις άνθρωπος, λέγοντάς μου, έκανα ό,τι μπορούσα για σένα. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω ξανά. Τότε η τρυφερότητα έπρεπε να εκφραστεί από μένα, για να νιώσεις δις, τρεις, απειράκης, τη θεότητα και την ανθρωπότητα εναλλασσόμενα, και εσύ και εγώ, εσάι μέσα μας, για κοινωνία αρμονικής αγάπης, ισορροπία, φως, αλήθεια, σκοτάδι, ψευδαίσθηση. Τι νομίζουμε ότι είναι ο άλλος ή ο εαυτός μας, και τι νιώθουμε όταν τα δίνουμε όλα, και τι ανασφάλεια κάθε φορά γεννιέται και πρέπει να νικήσουμε για να περνάμε από την θνητότητα της ανασφάλειας στην αθανασία της έκστασης. Σκοτάδι, φώτα, ακριβώς πάνω μπροστά τους. Η γυναίκα είναι στη δεξιά μεριά της σκηνής, φοράει μαύρο φόρεμα, καθισμένη στο μαξιλάρι, μπροστά στο κοινό. Οι άνθρωποι κάθε λογής είναι όλοι. Οι περισσότεροι θέλουν να πάρουν ό,τι μπορούν, να αρπάξουν από σένα. Προσποιούνται. Το παίζουν σκέτη υποκρισία και τίποτα άλλο. Με νύχια γαμψά να ορμήσουν επάνω σου και να πάρουν, ακόμη και όταν βλέπουν ότι τόσα λίγα σου έχουν απομείνει. Αλλά μήπως μπορούν να δουν. Αν έβλεπαν, ίσως να σταματούσαν την αθέμαξη και συνεχίζουν ασταμάτητα, ανελαίητα, χωρίς ύπνο. Αυτόν θα το χρειαστούν στο τέλος και πάλι για την ικανοποίησή τους. Την ώρα που θα αρχίσουν οι ευθύνες να πέφτουν πάνω σου σαν βροχή, τότε θα είναι η ώρα που είσαι γυμνός και τα νεύρα σου κομμένα. Τότε ο πόνος θα προσπερνάει, θα έχει υπερβεί τα πάντα, στραμμένα όλα εναντίον σου. Εκείνη που έλεγε ότι σε αγαπάει, τώρα βρέπεται για σένα, για αυτό που είσαστε. Λες και τη ζήτησες να βγείτε σε λιτανία. Την ίδια ώρα ψάχνετε για κάτι άλλο. Μπορεί να μην ξέρει τι θέλει. Για ένα μόνο ενδιαφέρεται. Να ικανοποιήσει τον ανικανοποίητο πόθο της. Λες και πρόκειται για κάποια ανάγκη, όπως είναι η αναζήτηση τροφής, ο ύπνος. Λες και πρόκειται να πεθάνει αν δεν το κάνει. Ξέρεις κάτι. Σήμερα είδα ότι δεν είσαι Θεός. Είδα ότι έχεις ανασφάλειες. Και φοβήθηκα. Φοβήθηκα στα αλήθεια. Ενώ εγώ πίστευα ότι το δέος που νιώθω μετά την ειδονή που μου προσφέρεις, έστω και αν δεν μπορώ να το ερμηνεύσω τα συναισθήματά μου, είναι θεϊκό. Αναρωτήθηκα, μπορεί εκείνος που μπορεί να με κάνει να νιώσω θεϊκά, να έχει ανασφάλειες? Αναρωτήθηκα στα αλήθεια. Τι πρέπει να κάνω? Δεν έχω το τέλειο κορμί. Δεν μπορώ να του δημιουργήσω την έμπνευση. Θα τρελαθώ. Νιώθω τίποτα. Ένα σκουπίδι με έκανε ο πούστης. Πρέπει να βγω στην επίθεση. Με τελείωσε. Νιώθω γυμνή και ανυπεράσπιστη. Θα χάσω και το ένστικτο της αυτοσυντήρησης μαζί του. Πρέπει να του επιτεθώ. Ο δρόμος αυτός στο πουθενά μας βγάζει. Μίσος. Μίσος. Θα το μισοπεδώσω, σκέφτηκα. Αυτό σκέφτηκα. Θα το μισοπεδώσω κι εγώ. Λάθος. Λάθος. Αλλά έγινε. Τι να κάνουμε τώρα?